τοπικής Ασπίδας και του Εθνικού Γαζόρου. Ένα τοπικό ντέρμπι από το ανακαινισμένο γήπεδο του Δραβίσκου. Στα πλάνα του Θανάση Βενέτη πιστεύω να βλέπετε και την νεοκατασκευασμένη κερκίδα εδώ στο γήπεδο του Δραβίσκου. Έχει ξεκινήσει ο αγώνας ανάμεσα στις δύο ομάδες σε αυτό το τοπικό ντέρμπι. Πρώτη επίθεση για την ομάδα του Γαζόρου, η μπάλα στα χέρια του Τσαμαρίδη. Στον ελεύθερο τον Γιώργο του Κεχρυμπάρη, μια μπαλιά με στόχο τον Ζαχαριάδη, αποκρούν οι παίκτες του Γαζόρου. Πολύ ωραίο Τσιτογιάννης, συμπάει την μπάλα, αποφεύγει ένα-δύο αντιπάλους, αλλάζει την μπάλα προς τον Δρόντζα, ξερώσου του Δρόντζα, δύσκολη απόκριση του Λαμπρινουδάκη, πρώτη φάση στο γήπεδο του Δραβίσκου, ακριβώς στο 5ο λεπτό. Λικόβολες έτοιμος στην εκτέλεση αυτού του φάουλ. Η μπάλα καταλήγει στον Τιχάλα, ο οποίος είναι σε θέση offside. Καρπασίτης αποφεύγει έναν αντίπαλο, δεύτερον αντίπαλο. Τελικά ο Καρπασίτης καθυστερεί χαρακτηριστικά. Τώρα σεντράρει, πετάει τον Ζαχαριάδη μέσα σε μεγάλη περιοχή και τελικά χάνεται μια μεγάλη ευκαιρία για την ομάδα του Δραβίσκου. Επιστροφή με το δεύτερο μέρος εδώ στο Δραβίσκο. Κωστόπουλος και Χρυμπάρης. Πλάγια η μπάλα προς τον Λασκαρίδη. Λασκαρίδης ανεβαίνει. Γυρίζει την μπάλα προς τον Κεχρυμπάρη. Κεχρυμπάρης ανάμεσα σε δύο παίκτες. Συνεχίζει να κρατά την μπάλα. Ο Κεχρυμπάρης αλλάζει με τον Λασκαρίδη. Λασκαρίδης σεντράρει σε ένα χώρο. Η μπάλα καταλήγει στα πόδια του Δρόντζα. Σουτάρει ο Δρόντζας. Μεγάλη απόκρουση από τον Λαμπρινουδάκη και τελικά είναι το 1-0 για τον Δραβίσκο. 1-0 για τον Δραβίσκο με τον Κανάτσιο, ο οποίος στην επαναφορά κερδίζει την μπάλα και τη στέλνει την μπάλα στα δίκτυα του Λαμπρινουδάκη, γράφοντας το σκορ 1-0 Ασπίδα Δραβίσκου, Εθνικός Γαζόρου. Στα πόδια του Γαλακτερού, Γαλακτερός Τσιτογιάννης. Σε ένα του Γαλακτερού με σε μεγάλη περιοχή πρώτος, ο Καλογερίδης διώχνει την μπάλα. Καινούργια σέντρα. Κεφαλιά του Καρασαλίδη και με τα ακροδάκτυλα ο Δημήτρης Τσαμαρίδης ύπταται και πετάει το κόρνερ για την ομάδα του Γαζόρου. Ταρπινίδης και Χρυμπάρης πολύ ωραία διώχνει την μπάλα. Η μπάλα στα πόδια του Τσιφτελίδη. Μπαλιά από την άλλη πλευρά προς τον Γεωργιάδη. Γεωργιάδης και τελικά ο Τσαμαρίδης σε αυτή την σέντρα σουτ του Γεωργιάδη παραχωρεί το κόρνερ. Βλέπουμε ακριβώς εδώ και 5 λεπτά την ομάδα του Γαζόρου να έχει ανέβει προσπαθώντας, επιζητώντας την ισοφάριση. Ο Τσιφτελίδης κάθε την παλιά με στόχο του Γεωργιάδη. Γεωργιάδης ανάμεσα σε 2-3 παίκτες κερδίζει την μπάλα, ένα λάθος από τον... Και με τα ακροδάκτυλα ο Τσαμαρίδης. Ο Δρόντζας, ωραία προσπάθεια, ωραία σκέψη του Δρόντζα να περάσει την μπάλα προς τον... Η μπάλα καταλήγει στον Ζαχαριάδη. Ζαχαριάδης έξω από τη μεγάλη περιοχή και μια μεγάλη ευκαιρία. Τελικά το φάουλ που αφήνει ο διαιτητής πάνω στον Χρήστο Μεσέρδη. Μπάλα καταλήγει στον Τσιφτελίδη. Τιχάλας. Γαλακτερός σπάει την μπάλα αριστερά προς τον Τσιφτελίδη. Και είναι το 1-1 με τον Καρασαλίδη. Ακριβώς στο 32ο λεπτό του δευτέρου ημιχρόνου σε αυτή τη σέντρα από τα αριστερά. Πετάχτηκε ο Καρασαλίδης, ο οποίος έγραψε το 1-1 εδώ στον Δραβίσκο. Ασπίδα Δραβίσκου, Εθνικός Γαζόρου 1-1. Τσιτογιάννης, ωραία τσιμπάει την μπάλα πρώτου. Πολύ ωραίο Τσιτογιάννης, κερδίζει την μπάλα. Η μπάλα στον Ζαχαριάδη. Ζαχαριάδης αποφεύγει έναν αντίπαλο. Με την μπάλα στα πόδια Ζαχαριάδης πατάει την μπάλα στον Κεχρυμπάρη. Κεχρυμπάρης μόνος του με τον Λαμπρινουδάκη. Γαλακτερός Καρλικόβολης, λάθος. Με μία ο Ζαχαριάδης στο Χρυσοστομίδη μέσα στη μεγάλη περιοχή. Ο Χρυσοστομίδης ζυγίζει το σουτ και μια καλή μεγάλη ευκαιρία για τον Μπάμπη Χρυσοστομίδη, ο οποίος βιάστηκε. Γερογιάννης, Ζαχαριάδης κερδίζει την μπάλα και μαζί το φάουλ όπως υποδεικνύει ο Καρίδης. Αλλά ο Καρπασίτης. Τελικά η μπάλα καταλήγει out χωρίς να ανησυχήσει ο Λαμπρινουδάκης. Και αυτή τη στιγμή ο Λαμπρινουδάκης και ο Καρίδης σφυρίζει την λήξη του αγώνα, βρίσκοντας τις δύο ομάδες ισόπαλες με 1-1.